Μη μου πεις ότι δεν ξέρεις το hack με το σπούλι και το σαπουνάκι γλυκερίνης για να δημιουργήσεις τα τέλεια φρύδια. Ξεκινάμε παίρνοντας ένα σπούλι το οποίο πρέπει να είναι ελαφρώς βρεγμένο. Το έχω βρέξει. Παίρνω την περιττή ποσότητα νερού και το τρίβω απαλά πάνω στο σαπουνάκι μου. Το σαπούνι γλυκερίνης θεωρείται ιδανικό για να πετύχεις αυτό το αποτέλεσμα. Και ξεκινάμε. Και κάνω ανωδικές κινήσεις σαν να χρησιμοποιούσα οποιοδήποτε τζελ φρυδιών. Δες το αποτέλεσμα και την εικόνα που έχουν πάρει τα φρύδια με μία μόνο προσπάθεια. Βλέπετε διαφορά? Συγκρίνουμε αυτό το φρύδι στο οποίο έχω κάνει απλά ένα πέρασμα με το σπούλι μου και το σαπουνάκι μου και αυτό εδώ στο οποίο δεν έχω περάσει τίποτα. Και συνεχίζεις. Τώρα προχωράμε και στο άλλο φρύδι. Το αποτέλεσμα θα κρατήσει όλη μέρα και είναι απλά η πιο οικονομική και έξυπνη λύση για να φτιάξεις τα φρύδια σου. Ακολούθησέ με για περισσότερα hacks ομορφιάς και να έχετε μια υπέροχη μέρα. Φιλάκια!